άτυχη στιγμή του κοινού, αλλά εδώ θα μπορούσε βέβαια να την ψηλιαστεί και η Ελένη και να πει ότι 50-50 να πάρω άλλη μια βοήθεια. Αλλά όλα αυτά είναι στη θεωρία. Όταν έρχεσαι εδώ και κάθεσαι απέναντι από την οθόνη και τις ερωτήσεις και οι βοήθειες λιγοστεύουν, τότε τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Οπότε ας αφήσουμε τις θεωρίες και ας πάμε στην πράξη. Και πράξη σημαίνει ο επόμενος διαγωνιζόμενος, που είναι Βέρος Κεφαλονίτης, παρακαλώ. Τελείωσε τη σχολή δημοσιογραφίας του Αντένα και έχει μεταπτυχιακό και διδακτορικό στις διεθνείς και ευρωπαϊκές σπουδές από το Πανεπιστήμιο του Κέντ. Είναι δημοσιογράφος και διεθνολόγος, παρακαλώ. Μάλιστα, κατέχει την τιμητική θέση του Αντιπροέδρου στην Ένωση Ευρωπαίων Δημοσιογράφων. Λόγω αντικειμένου ταξιδεύει πολύ και συναναστρέφεται με ανθρώπους με πολύ διαφορετικές προσλαμβάνουσες. Αυτό βέβαια το διαφορετικό θα κυνηγήσει και απόψε. Θέλει να κατακτήσει το δεύτερο μαξιλαράκι για να κάνει επιτέλους το υπερατλαντικό ταξίδι που ονειρεύεται. Άρα λοιπόν φαντάζομαι ότι θέλει να πάει προς Αμερική, προς τις Ηνωμένες Πολιτείες. Λέω μήπως γιατί μπορεί να θέλει να πάει στην Αργεντινή, μπορεί να πάει στη Βραζιλία, μπορεί να θέλει να πάει στον Καναδά. Δεν ξέρω, θα ρωτήσω. Κυρίες και κύριοι, είναι ο κύριος Παναγιώτης Φαέλος. Μιλάμε στο ελληνικό. Βεβαίως. Μπορούμε, Παναγιώτη, είμαι ο Γρηγόρης. Καλώς ήρθες. Είσαι πολύ γρήγορος, δεν σε πρόλαβα. Πήγες αμέσως στο τσάκ, λέω θα φύγει. Εντάξει. Όχι, καλά έκανες. Αλλά λέω μήπως έχεις αγωνία. Ήταν η αναμονή. Ναι, θες να παίξουμε, να τελειώσουμε, να φύγουμε. Όχι. Να ξεκινήσουμε από τη 15η ερώτηση, θα πάμε προς τα πίσω. Όχι, μου αρέσει το παιχνίδι. Σ' αρέσει το παιχνίδι. Εντάξει, όχι, λέω, αλλά μου φύγες πολύ γρήγορα, δεν σε πρόλαβα γι' αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Καλώς ήρθες, Παναγιώτη μου. Ευχαριστώ, καλώς ήρθατε. Τι ωραία πράγματα έχεις κάνει, πόσα πράγματα. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια, μέσα από την καρδιά μου. Έχεις κάτι έτσι να μου πεις για όλα αυτά? Έζησα 10 χρόνια στην Αγγλία, στη Μεγάλη Βρετανία. Έχω επίσης δουλέψει στην Κύπρο 2 χρόνια. Πολύ ωραία. Γενικότερα έχω κάνει πολλά ταξίδια και μου αρέσουν τα ταξίδια και ασχολούμαι γενικά. Έχω ευρύτερες γνώσεις, πιστεύω. Και γενικότερα μου αρέσει ο κοσμοπολιτισμός, αν θέλεις. Τέλεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει και... το ταξίδι σου για την άλλη πλευρά για του Ηνωμένες Ατλαντικού Πολιτείες είναι για Αμερική. Ναι. Σκέφτομαι δηλαδή αν πάω να πάω εκεί και να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο και να κάνω... Από πού? Να πάω αεροπορικός. Ναι, όχι, λέω, θέλεις να κάνεις, ας πούμε, Road 66. Ναι, Road 3. Ξέρεις από πού είναι η γνωστή οδός Road 66, ποια πιάνει? Νομίζω είναι η μεγάλη, η κεντρική που πιάνει όλες τις πολιτείες, δεν είναι? Όχι, ακριβώς, ναι. Είναι ξεκινάει από Σικάγο και καταλήγει Λος Άντζελες. Ναι, κάπως. Είναι μια... Άλλα πάει από... Μπορεί να θες να πας Νέα Υόρκη ή Λας Βέγκας. Αυτά θα τα δω, βέβαια. Σαν Φρανσίσκο. Θέλει πολλές μέρες εκεί. Σίγουρα. Άρα, άμα θέλει πολλές μέρες, θέλει και πολλά λεφτά. 100.000 πάντως φτάνουνε! Ναι, Παναγιώτη μου, φτάνουνε 100.000. Εδώ τις έχουμε αυτές. Έχουμε και 4 βοήθειες. Παναγιώτη, συγγνώμη για να πω τι ακριβώς έχεις. 50-50 βοήθεια κοινού, βοήθεια τηλεφώνου και αλλαγή ερώτηση. Και βέβαια έχεις τον Παναγιώτη στο τηλέφωνο. Ποιος είναι ο Παναγιώτης? Είναι φίλος και συνεργάτης. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Τι ήθελες να πεις, συγγνώμη, σε διέκοψα? Ότι σε παρακολουθώ και στα road trip που κάνεις αυτά και μου αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, να είσαι καλά, Παναγιώτη. Εύχομαι και εσύ να το καταγράψεις και με κάμερα το ταξίδι αυτό. Δούμε, και κάποια στιγμή να το ανεβάσεις στο διαδίκτυο για να δούμε πώς πέρασες. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να ξεκινήσουμε? Ναι, είμαι έτοιμος. Έτοιμοι! Έτοιμος κι εγώ! Πολύ δυνατό κοινό, υπέροχη. Πρώτη ερώτηση για τα 100 ευρώ. Καλή σου επιτυχία, Παναγιώτη. Ευχαριστώ πολύ. Πού δεν θα συναντήσουμε μπάρα? Άρση βαρών, διόδια, σοκολάτα, ανθοδέσμη. Λοιπόν, η Άρση βαρών δεν είναι φυσικά γιατί έχει μπάρα, έτσι. Τα διόδια είναι η μπάρα που σηκώνουμε όταν πληρώνουμε. Η σοκολάτα είναι γνωστό ότι είναι μπάρα, άρα θα πω το δέλτα ανθοδέσμη. Ανθοδέσμη. Να το κλειδώσω? Ναι, βέβαια. Παρακαλώ, κλειδώνουμε δέλτα ανθοδέσμη. Και η σωστή απάντηση είναι... Θα πω το δέλτα ανθοδέσμη. Ανθοδέσμη. Να το κλειδώσω? Ναι, βέβαια. Παρακαλώ, κλειδώνουμε δέλτα ανθοδέσμη. Και η σωστή απάντηση είναι... Δεν ξέρω αν γνωρίζετε περισσότερη την πληροφορία που θα σας δώσω. Οι επιστήμονες λένε πως το ιδανικό σχήμα για να απολαύσει κανείς τη σοκολάτα καλύτερα είναι ο κύβος. Γι' αυτό και τα ακριβότερα σοκολατάκια στον κόσμο είναι τετράγωνα
Και οι τρούφες επίσης είναι σε αυτό περίπου το σχήμα, γιατί θεωρούν οι επιστήμονες ότι έτσι απολαμβάνεις καλύτερα τη σοκολάτα. Μάλιστα. Γι' αυτό βλέπετε και τα πιο μικρά σοκολατάκια θεωρούνται και τα πιο ναι, top. Μπράβο, Μάλιστα. όπως το λέτε. Δεύτερη ερώτηση για 200 ευρώ. Ωραία. Ποιος ποδοσφαιρικός αστέρας του παρελθόντος δεν διακρινόταν για το μουστάκι του? Δεν διακρινόταν. Νίκος Αναστόπουλος, Κριστόφ Βαζέχα, Νίκος Βαμβακούλας, Νίκος Τσιαντάκης. Άρα, Παναγιώτη, οι τρεις είχαν μουστάκι, ο ένας δεν έχει. Πώς θα πας με το ποδόσφαιρο? Όχι πάρα πολύ καλά. Αλλά Εσύ είχες ποτέ να μουστάκι, πω... Παναγιώτη? Όχι. Όχι, δεν είχα. Όχι. Κάποιο μουσάκι κάποια περίοδο, έτσι μικρό. Ξυρίζεσαι κάθε μέρα, γιατί σε βλέπω ότι είσαι ξυρισμένος. Ναι. Κάθε δεύτερη μέρα. Κάθε δεύτερη μέρα. Εγώ μετά το στρατό, ναι. Παναγιώτη, δεν ξαναξυρίστηκα ποτέ. Πιο δηλαδή πολύ κατά τη φοιτητική ζωή, νομίζω, άφηνα πιο πολύ έτσι αξίριστα. Δηλαδή δεν το μπορώ καθόλου. Όπως είναι ο κάθε άνθρωπος, σίγουρα. Τους ξέρω τους ποδοσφαιριστές και αν ήταν κάτι σε σχέση με σκορ μπορεί να το ήξερα, αλλά επειδή είναι πολύ περίεργη ερώτηση, ήθελα να δω αν μπορούμε να δοκιμάσουμε το κοινό εδώ. Το κοινό. Γιατί πιστεύω ότι είναι κάποια πληροφορία που μπορεί κάποιοι φίλαθλοι να το ξέρουν. Ποιον θυμάσαι με μουστάκι από τους τέσσερις? Με μουστάκι. Τον λέγανε και μουστάκια δηλαδή. Δεν ξέρω. Έτσι τον φωνάζανε μουστάκια. Στον Αναστόπουλο και στον Βαμβακούλα. Ο Αναστόπουλος είχε μουστάκι, ήταν ο μουστάκιας. Αυτό θυμάμαι. Ναι. Ο Βαζέχα δεν πρέπει να είχε. Ο Βαζέχα δεν πρέπει να είχε. Ξέρω. Λέω, αν κάτι σου λέει, μήπως. Ναι. Δεν μπορώ να το φέρω στο μυαλό μου τώρα. Δεν ξέρω. Το Τσιαντάκι το θυμάσαι? Που είχε λίγο και τη χέτη πίσω. Το θυμάμαι σαν όνομα και σαν παίχτη. Στον Ολυμπιακό και αυτός. Δεν θυμάμαι το πρόσωπό του. Δεν θυμάσαι. Αυτό είναι. Οπότε γενικά είμαστε προβληματισμένοι. Αλλά ναι. Πιστεύεις στο κοινό να πάρουμε? Μήπως πάρουμε καμιά βοήθεια 50-50 και μας βοηθήσει? Δεν ξέρω, μήπως με μπερδέψει χειρότερα. Μήπως σε μπερδέψει. Κοινό. Τώρα το κοινό και βλέπουμε. Ναι, πάντως η Ελένη από το κοινό έφυγε. Όχι, να τα λέμε αυτά. Για σήμερα λέω. Δεν θέλω να σε αγχώσω. Δεν θέλω να σε επηρεάσω. Αλλά η προηγούμενη παίκτρια μας αποχαιρέτησε λόγω κοινού. Βέβαια έκανε και ένα μικρό λάθος και εκείνη, αν μου επιτρέπεις. Ήταν 50-50 οι απαντήσεις και θα μπορούσε να πάρει μια ακόμη βοήθεια και για να ξεμπλέξει. Νομίζω όμως στατιστικά δεν νομίζω να συμβαίνει τόσο συχνά να βρεθεί το κοινό σε τέτοια ακριβώς. Όχι, συμβαίνει να είναι χειρότερο, να σε διώχνει μια και καλή. Χειρότερο. Ναι, έλα πλάκα κάνω, εντάξει. Ας πάμε τώρα στο κοινό και θα δούμε. Στατιστικά, Παναγιώτη, ναι, με έναν έτσι πρόκειρο υπολογισμό, 9 στις 10 βοηθάει τον παίκτη το κοινό. Έτσι, 1 στις 10 να κάνει. Αν ήταν λάθος. και έκλεινα κάπου, ναι, θα με βοήθαγε το 50-50. Αλλά επειδή αυτή τη στιγμή δεν κλείνω πουθενά. Να πάρουμε τη βοήθεια του κοινού. Παρακαλώ, ζητάμε τη βοήθεια του κοινού. Μόνο όσοι είσαστε σίγουροι, παρακαλώ, ψηφίστε στην ερώτηση ποιος ποδοσφαιρικός αστέρας του παρελθόντος δεν διακρινόταν για το μουστάκι του. Α. Αναστόπουλος, Β. Βαζέχα, Γ. Βαμβακούλας, Δ. Τσιαντάκης. Παρακαλώ, ψηφίστε τώρα. Βαμβακούλας, το 88%. Οι 9 στους 10 λένε ότι ο Βαμβακούλας δεν είχε μουστάκι. Οι άλλοι όλοι είχαν. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά και λέω να εμπιστευτώ το κοινό. Άρα να πούμε το Γ. Γ, παρακαλώ, κλειδώνουμε Γ, Νίκος Βαμβακούλας. Και ο Θεός βοήθος. Θα φάμε τα μουστάκια μας. Για να δούμε. Άραγε. Ή θα φάει μόνο το δικό του Παναγιώτης. Παρακαλώ. Μπράβο. Μπράβο, Παναγιώτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε το κοινό. Τρίτη ερώτηση παρακαλώ για 300 ευρώ. Πώς λέγεται στη γεωμετρία το μήκος του κύκλου? Περιφέρεια, εμβαδόν, διάμετρος, ακτίνα. Την αίσθηση ότι είμαι μεταξύ διάμετρος και ακτίνα. Απλά έχω την αίσθηση ότι το μήκος του κύκλου
Το μετράει η διάμετρος και όχι η ακτίνα. Η ακτίνα νομίζω μετράει το μισό κύκλο. Έχω την αίσθηση. Τώρα να δούμε λίγο. Παναγιώτη, μάλλον δεν είσαι σίγουρος να πάρουμε βοήθεια. Να πάρουμε το 50-50. Το 50-50. Ναι, βεβαίως. Ναι. Παρακαλώ, Παναγιώτης δεν είναι σίγουρος. Έχουμε τις βοήθειες, καλά θα κάνει να τις εκμεταλλευτεί, να μην πάθουμε αυτό που έπαθε η Ελένη, που έφυγε με 2 βοήθειες στη φαρέτρα της. Παναγιώτης παίζει μάλλη τακτική, πολύ σεβαστή και αυτή. Αφού σου λέει τις έχω, θα τις χρησιμοποιήσω και ό,τι γίνει μετά. Παρακαλώ, ζητάμε βοήθεια 50-50. Και θα παρακαλέσω να φύγουν από την οθόνη οι 2 από τις 3 λάθος απαντήσεις. Παρακαλώ τώρα. Πάει η διάμετρος, πάει και η ακτίνα. Ό,τι σκεφτόταν ο Παναγιώτης έφυγε. Η περιφέρεια ή ευαδόν λέγεται στη γεωμετρία το μήκος του κύκλου. Θεωρώ ότι είναι το α, η περιφέρεια. Α περιφέρεια. Θα το κλειδώσουμε? Ναι. Παρακαλώ, κλειδώνουμε α περιφέρεια. Και η σωστή απάντηση είναι... Μπράβο, Παναγιώτη. Θα χρειάστηκε, φοβήθηκα λίγο. Πολύ ωραία. Ο Παναγιώτης γιατί έχει το χάσει σκέφτηκα. 2... Ναι, συγγνώμη. Όχι, απλώς το σκεπτικό μου ήταν ναι. ότι το εμβαδό μετράει όλη την επιφάνεια, ενώ εκείνο μετράει, κάπως έτσι σκέφτηκα. Ωραία. Εντάξει, δεν πειράζει, πολύ. μια χαρά είμαστε ακόμη εδώ, Παναγιώτη. Σκοπός είναι να φτάσουμε τουλάχιστον στο πρώτο μαξιλαράκι. Ναι, ακριβώς. Είναι επίσης πολύ σημαντικό. 4η ερώτηση για 400 ευρώ. Ναι. Πώς χαρακτηρίζουμε κάποιον που πειράζει με αστεισμούς? Σκαλινό, επενετικό, σκοτεινό, σκοπτικό. Λοιπόν, λοιπόν, το σκαλινό δεν είναι, είναι σχήμα. Δεν μπορεί να είναι. Επενετικό πάλι, όταν επενεί κάποιος δεν αστείζεται, λέει κάποιον έπαινο, έτσι. Σκοτεινό δεν νομίζω. Νομίζω ότι είναι το δέλτα σκοπτικός, δηλαδή είναι και ο χαρακτήρας, ο τρόπος που κάνεις χιούμορ με κάποιον και νομίζω είναι σκοπτικός. Σκοπτικός. Έτσι θα έλεγα. Θα το κλειδώσω? Έτσι λέω, ναι. Παρακαλώ, δέλτα σκοπτικό χαρακτηρίζουμε κάποιον που πειράζει με αστεισμούς. Είναι σωστό ή λάθος? Μπράβο! Αγχωμένος ο Παναγιώτης, θα έλεγα, είσαι λίγο αγχωμένος, Παναγιώτη, γιατί χάσαμε 2 βοήθειες γι' αυτό. Επειδή από την αρχή ήταν κάπως έτσι διλημματικές οι απαντήσεις. Εγώ νομίζω ότι θα φύγεις με το που ήρθες, γι' αυτό σου λέω, ήρθες τόσο ταχύτητα. Λέω, το μετάνιωσε, λέω, στο 90. Δεν το κατάλαβα, γιατί είχα άγχος και δεν το κατάλαβα. Μια χαρά, δεν πειράζει. Αφού είμαστε εδώ, Παναγιώτη, μια χαρά. Εντάξει. 5η ερώτηση για 500 ευρώ, παρακαλώ. Ποιοι ηθοποιοί υποδίθηκαν τον Χάρη και τη Σάλι στην ταινία «Όταν ο Χάρη γνώρισε τη Σάλι» του 1989? Τόμ Χάνκς, Σάντρα Μπούλοκ, Μπίλι Κρίσταλ, Μεγ Ράιαν, Ρίτσαρντ Γκίρ, Τζούλια Ρόμπερτς, Τζον Κιούζακ, Κέιτ Μπέκινσέιλ. Λοιπόν, επειδή λοιπόν έχω δει την ταινία, σίγουρα δεν είναι το πρώτο, ούτε το γάμα, ούτε το δέλτα. Από ό,τι θυμάμαι, η ταινία αυτή έπαιζαν ο Μπίλι Κρίσταλ και η Μεγ Ράιαν, άρα να πούμε το Β. Το έχω δει την ταινία, οπότε το θυμάμαι πολύ έντονα. Μάλιστα. Και πιστεύω ότι είναι αυτό. Να το κλειδώσω? Ναι. Παρακαλώ, είναι η ερώτηση του πρώτου μαξιλαριού. Αν απαντήσει σωστά ο Παναγιώτης παίρνει τα 500 ευρώ και δεν τα ξαναχάνει. Κλειδώστε Β. Και η σωστή απάντηση είναι... Μάλιστα. Η ταινία σε σκηνοθεσία Ρομπ Ράινερ θεωρείται μία από τις καλύτερες ρομαντικές κωμωδίες όλων των εποχών. Πραγματικά ήταν πολύ ωραία ταινία. Πάρα πολύ ωραία. Είσαι ρομαντικός, Παναγιώτη? Λίγο ναι. Ωραίο είναι αυτό. Όσο χρειάζεται. Πιστεύεις ότι και σαν δημοσιογράφος η εποχή αυτή μπορεί να αντέξει. Πιστεύω... Μάλλον θα το πω διαφορετικά. Ο ρομαντισμός μπορεί να αντέξει μια τέτοια εποχή? Πιστεύω είναι πολύ ρεαλιστική η εποχή που ζούμε.
και στο διεθνή, πιστεύω, στο διεθνές πεδίο. Ζούμε σε μια πολύ ρεαλιστική εποχή, πιστέψτε με. Και δεν ξέρω αν ο ρομαντισμός παίζει ρόλο, αλλά πιστεύω ότι χρειάζεται να βάζουμε και λίγο έτσι. Αυτό είναι αλήθεια τώρα, δεν ξέρω πόσο μπορούν να αντέξουν ρομαντικοί. Και κάτι άλλο που μου είπαν οι συνεργάτες, έχεις τελειώσει τη σχολή του Αντένα. Τέλειωσα μάλιστα ήμουνα η πρώτη τάξη που τελειώσαμε. Μπήκα το 91 και τέλειωσα το 93, ήμασταν οι πρώτοι. Και από τη σχολή του Αντένα έφτασες να είσαι ο πρόεδρος, αντιπρόεδρος της Ένωσης Ευρωπαίων Δημοσιογράφων. Που είναι ένα πανευρωπαϊκό όργανο, το οποίο έχει τμήματα σε όλες τις χώρες και προωθεί την ελευθερία του τύπου και την προστασία των δημοσιογράφων από διάφορες παρεμβολές. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, συγχαρητήρια Παναγιώτη για όλη αυτή την πορεία και για το έχεις καταφέρει. Το πρώτο τρίτο του παιχνιδιού το διανύσαμε. Πάμε για το δεύτερο τρίτο. Θεωρείται δύσκολο και αυτό. Σίγουρα. Έκτη ερώτηση για 1.000 ευρώ με 2 βοήθειες του τηλεφώνου και την αλλαγή ερώτησης. Παρακαλώ, η ερώτηση των 1.000 ευρώ. Σε ποια περιοχή της Ελλάδας το βράδυ της Ανάστασης δεκάδες αναμένα αερόστατα ελευθερώνονται στον ουρανό? Χίο, Πήλιο, Λεωνίδιο, Μετέωρα. Αερόστατα, λογικά να πούμε τα... Ναι. Ουσιαστικά πώς θα το πούμε αλλιώς? Τα φαναράκια. Μάλιστα. Τα φαναράκια. Γιατί θα μπορούσε τώρα κανείς να φανταστεί τα αερόστατα αυτά τα μεγάλα. Ναι. Εκεί που μου πηγαίνει η λέξη. Έτσι. Φαναράκια θα τα πω για να τα καταλάβεις λίγο καλύτερα. Που φεύγουν εκατοντάδες, μπορεί να πω και χιλιάδες κάποιες φορές. Ναι. Λοιπόν, επειδή ξέρω ότι στοιχείο στο Πήλιο και στα Μετέωρα δεν γνωρίζω τι ακριβώς έθιμο, αν υπάρχει κάποιο ειδικό έθιμο. Στοιχείο ξέρω ότι γίνεται πάρα πολύ μεγάλος χαμός με τις κροτίδες και με τα βαρελότα πάρα πολύ. Αλλά έχω ακούσει μια είδηση στις ειδήσεις κάποια στιγμή ότι αυτό με τα φαναράκια, τα αναμένα, ότι είναι στο Λεωνίδιο γίνεται. Αυτό θα κλείσω το γάμα. Γάμα. Ναι. Τελική απάντηση. Ναι, τελική. Παρακαλώ, κλειδώστε γάμα Λεωνίδιο. Και η σωστή απάντηση είναι... Μπράβο. Τελικά να σου πω κάποια... συγγνώμη. Τελικά, πολλές φορές μια είδηση που ακούμε στο ραδιόφωνο, φευγαλέα, όταν οδηγούμε π.χ., μπορεί να είναι κάτι που θα μας βρεθεί μετά από αυτό. Δεν είναι. Είναι πολλά χρόνια. Αυτό πάλι που λες είναι εύκολο. Το άκουσα και δεν έδωσε σημασία. Το άλλο είναι ότι μπορεί να βλέπεις μια πινακίδα 30 χρόνια μπροστά από το σπίτι σου και αν σε ρωτήσω αυτή η πινακίδα τι λέει, πώς είναι, να μην την έχεις προσέξει ποτέ. Να πούμε ότι στο Λεωνίδιο αναβιώνει ένα από τα μοναδικά και πλέον φαντασμαγορικά αναστάσιμα έθιμα της Ελλάδας, το πέταγμα των αερόστατων, όπως ακριβώς λέγεται, το βράδυ της Ανάστασης, ένα έθιμο που απαντάτε μόνο στην πόλη αυτή και αναβιώνει κάθε χρόνο. Δεν είναι μόνο στην πόλη αυτή και κάπου αλλού το έχω πετύχει, έτσι που ήμουν τώρα δεν μπορώ να θυμηθώ, σε πιο μικρή κατάσταση. Δηλαδή θέλω να πω ότι έχει αρέσει και σε άλλες πόλεις και σε άλλα χωριά και εννοείται ότι αρχίζουν και το κάνουν και άλλες περιοχές. Ωραία, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά ίσως εκεί στο Λεωνίδιο γίνεται πολύ πιο εντυπωσιακό και φαντασμαγορικό το γεγονός. 7η ερώτηση για 2.000 ευρώ. Παρακαλώ. Τελειώσαμε. Μην μου φύγεις, μην άρχισεις να τρέξεις έτσι. Τέλειωσε το επεισόδιο, έτσι. Όχι, Το είχα στο μυαλό μου, λέω, έφυγε ο Παναγιώτης. Κάτσε βρε Παναγιώτη! Έχουμε κι άλλο επεισόδιο. Λοιπόν, Παναγιώτη μου, καλή ξεκούραση. Ευχαριστώ πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Είσαι ένας πάρα πολύ ωραίος παίκτης. Εύχομαι να τα καταφέρουμε να πάμε όσο γίνεται πιο ψηλά. Με πόσα χρήματα ένα ταξίδι, 5.000 ευρώ θα σε βοηθούσε? Ναι. 5.000 ευρώ θα ήταν καλά, νομίζω, για να πας μέχρι την Αμερική. Τώρα, βέβαια, έχει λίγα έξοδα. Η ιστορία, εντάξει, ακριβή χώρα. Βέβαια, στο θέμα του ταξιδιού για τη βενζίνη που θα βάλεις και το πετρέλαιο, είναι πολύ πιο φθηνά τα πράγματα από εμάς. Δεν το σκέφτομαι. Έτσι. Αυτό. Θα πάρεις κάτι αυτοκίνητα εκεί με 5.000-6.000 κυβικά, θα πας να το φουλάρεις και θα σου πούνε $30. Και θα πεις $30. Κατάλαβα πολλά. Τώρα, βέβαια, δεν ξέρω αν είναι 30 ή 40, αλλά είναι πολύ πιο φθηνά από εδώ, να ξέρεις η ιστορία. Γι' αυτό και συμβαίνουν πολλά πράγματα σε αυτόν τον πλανήτη, αγαπητέ Παναγιώτη. Λοιπόν, χάρηκα πολύ, θα τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, πολύ ωραία. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στον εκατομμυριούχο. Είμαστε εδώ με τον κύριο Παναγιώτη Σφαέλο, παρακαλώ, δημοσιογράφο και
έναν πραγματικά πολύ καλό δημοσιογράφο που μας κάνει τη χαρά και τη τιμή να είναι σήμερα εδώ και να βρίσκεται. Μάλλον τη δεύτερη του φορά, γιατί είναι το δεύτερο επεισόδιο. Γεια σου, Παναγιώτη. Ο Παναγιώτης έχει κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι, θα έλεγε κάποιος, αν και έχουν χαθεί 2 βοήθειες, αλλά δεν γίνονταν να μην δεν τις πάρει. Έχουμε φτάσει στην έκτη ερώτηση, παίρνει 1.000 ευρώ. Έχει 2 βοήθειες του τηλεφώνου και την αλλαγή ερώτησης. Έχει έρθει με τον Παναγιώτη που είναι συνάδελφος, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είπες. συνάδελφος. Πάρα Και πολύ ωραία, το θυμάμαι καλά. Και παίζουμε τώρα για την 7η ερώτηση και για τις 2.000 ευρώ. Είναι πολύ γλυκός, πάρα πολύ σοβαρός, πολύ χαμηλών τόνων. Τον πειράζω που και που για την ταχύτητα που ήρθε στο προηγούμενο. Τώρα δεν χρειάστηκε. Δεν χρειάστηκε. Στο φεύγα βέβαια όταν τον αποχαιρετήσω θα τον κρατήσω λίγο παραπάνω γιατί είμαι σίγουρος ότι είναι βιαστικός γενικά, είναι βιαστικός. Παναγιώτη μου, είσαι έτοιμος? Έτοιμος, ναι. Έτοιμοι! Έτοιμος κι εγώ! Φανταστικό κοινό, φανταστικό κοινό. Από τα ωραιότερα κοινά που έχουν υπάρξει. Έβδομη ερώτηση για 2.000 ευρώ. Παρακαλώ. Ποιος μάντης λέγεται ότι τυφλώθηκε από τη θέα Αθηνά επειδή την είδε τυχαία γυμνή την ώρα που λουζόταν? Ο Τηρεσίας, ο Κάλχας, ο Τροφόνιος ή ο Μελάμποδας? Μάλιστα. Ποιος ματάκιας μάντης? Μάλιστα. Λίγο δύσκολη ερώτηση, διότι βέβαια οι δύο μάντες, ο Τηρεσίας και ο Κάλχας, είναι γνωστοί. Δεν έχω ακούσει για τον Τροφόνιο και τον Μελάμποδα, οπότε πιστεύω ότι θα ήταν κάποιος από τους δύο πρώτους. Απλά τώρα σκέφτομαι μήπως θα έπρεπε να χρησιμοποιήσω τη βοήθεια του τηλεφώνου. Αν το ξέρει ο Παναγιώτης. Πιστεύω ότι θα το ξέρει. Μπορούμε να αλλάξουμε και την ερώτηση βέβαια. Αν Παναγιώτη θεωρήσει ότι θα. Αν δεν το ξέρει ο Παναγιώτης, να μην χάσουμε μια. Ναι, σωστά. Και πιστεύω ότι μπορεί και να μην το ξέρει. Ή είναι πολύ πιθανό να έχει. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, τότε να κάνουμε το εξής. Ναι. Καλύτερα να κρατήσουμε τη βοήθεια, ναι, για το μέλλον. Την Παναγιώτη εννοούμε. Και να αλλάξουμε την ερώτηση προς το παρόν. Μάλιστα. Γιατί είναι κάτι που με. Να το προσπαθήσουμε λίγο, δεν. Ξέρω τους δύο μάντες. Δεν ξέρω όμως καθόλου τίποτα σε σχέση με τη θεά Αθηνά. Δηλαδή δεν το ξέρω καθόλου. Είναι τελείως. Οπότε δεν έχει νομίζω καμιά λογική. Ναι, δεν σου λέει τίποτα. Παρακαλώ. Έτσι πιστεύω. Ζητάμε την αλλαγή ερώτησης. Μάλιστα. Τι θα έλεγες έστω και στην τύχη? Θα έλεγα το Τηρεσία. Τηρεσίας. Κλειδώστε το. Και η σωστή απάντηση είναι ο Τηρεσίας. Είναι αυτό που λέμε. Μάλιστα. Είναι. Φοβάσαι το. Ήταν ό,τι χειρότερο αυτό που συμβαίνει κάθε φορά που φτάνουμε σε αυτό το σημείο. Να πούμε ότι η Τηρεσία ζούσε στην Θήβα, ήταν ημίθεος. Μερικές πηγές λένε ότι έζησε για 7 γενναίες, δηλαδή περισσότερο από 150 χρόνια. Άλλοι αναφέρουν ότι έζησε 9 γενναίες. Η μητέρα του Τηρεσία, η Χαρικλό, οικέτευσε την Αθηνά να δώσει πίσω το φως στο γιο της, αλλά η Αθηνά δεν δέχτηκε, αλλά έδωσε στον Τηρεσία την όραση της μαντικής τέχνης. Μάλιστα. Πιστεύω όμως ότι είπα το Τηρεσίας όταν έφυγε το άγχος και δεν είχα τη φοβία του. Κατάλαβα. Νομίζω έτσι. Πολύ ωραία. Για να δούμε την συμπληρωματική ερώτηση. Για να δούμε. Τραγούδισε στη Eurovision το 1988 και στους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2024. Αντρέα Μποτσέλη, Σελίν Διόν, Μαντόνα, Κάρλα Μπρούνι. Λοιπόν, η Κάρλα Μπρούνι δεν είναι. Αν θυμάσαι που έγινε Ολυμπιακή Αγώνες το 24. Ναι, στο Παρίσι. Στο Παρίσι. Τους είδες? Τους είδα, ναι. Άρα, αν ένας από τους 4 τραγούδισε εκεί, θα είναι και αυτός που τραγούδισε εκεί το 88. Πηγαίνω κοντά στη Σελίν Διόν, αλλά κάτι μου λέει πρόσφατα, κάπου σε κάποια άλλη εκδήλωση, είδα τον Μποτσέλη και προσπαθώ να θυμηθώ. Κάπου πρόσφατα νομίζω, κάπου τραγούδισε ο Μποτσέλη πρόσφατα σε κάποια άλλη εκδήλωση. Και εκεί είναι που μπερδεύομαι. Δηλαδή. Παναγιώτη, να τραγούδισε ο Μποτσέλη στη Eurovision? Όχι. Σωστό.
Λοιπόν, τότε θα Προσπαθώ απλά λίγο ναι, να σε. Σίγουρα. Ερώτηση σου λέω τώρα. Θα μπορείς να μου πεις, ναι, να σε ξεμπλοκάρω θέλω. Όχι, Eurovision αποκλείεται. Δεν είναι Ναι. το είδος της μουσικής του Αντρέα Μποτσέλη. Νομίζω Απλά ότι- τραγούδισε κάπου πρόσφατα και μου έχει μείνει αυτό. Αλλά δεν νομίζω η ότι Μαντόνα είναι δεν στην Eurovision. είναι. Απλά στο λέω γιατί είμαι σίγουρος ότι Ναι, τώρα έχεις μπλοκάρει. πιστεύω η Μαντόνα δεν είναι. Δεν είναι. Δεν είναι η Μαντόνα. Ούτε θυμάμαι να έχει τραγουδήσει στη Eurovision η Μαντόνα. Η Σελίν Διόν νομίζω έχει τραγουδήσει στη Eurovision. Σκέφτομαι ότι επειδή θα μας χρειαστεί κάποια βοήθεια του τηλεφώνου σε επόμενη ερώτηση, πιστεύω ότι και δηλαδή από ό,τι θυμάμαι από την τελετή έναρξης, έτσι, η τελετή έναρξης, νομίζω ήταν, να πούμε τη Σελίν Διόν, Β. Σελίν Διόν. Έτσι λέω. Μάλιστα. Τελική απάντηση. Τελική, ναι. Παρακαλώ. Να κλειδώσουμε Σελίν Διόν. Και η σωστή απάντηση. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ήταν το 1988 όταν η Σελίν Διόν τραγουδάει για την Ελβετία και κερδίζει και την Eurovision εκείνη τη χρονιά με την υπέροχη Ενώ φωνή είναι της. Καναδί, έτσι. 1988. Μάλιστα. Οι φαν της Eurovision το ξέρουν. Κάποιοι μπορεί να λέγανε Σελίν Διόν, τι δουλειά έχει στην Eurovision. Ναι. Θυμόμαστε πιο πολύ και τις ελληνικές συμμετοχές και γι' αυτό καμιά φορά. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι. Λοιπόν, μία βοήθεια, η βοήθεια του τηλεφώνου. Ο Παναγιώτης την κρατάει με νύχια και με δόντια και φτάσαμε στην 8η ερώτηση για 3.000 ευρώ. Παρακαλώ. Ποιος είναι ο πιο πυκνός πλανήτης στο ηλιακό μας σύστημα? Ουρανός, Δίας, Γη, Κρόνος. Εννοούμε στη μάζα. Έτσι πιστεύω. Πυκνός, ναι, αλλά Πού πηγαίνει το μυαλό σου? στο Δία πηγαίνει. Στον Δία. Θεωρητικά επειδή είναι ο μεγαλύτερος πλανήτης του γαλαξία μας, αλλά αυτό δεν ξέρω αν σημαίνει και ότι είναι και πυκνός. Να πάρουμε και τη βοήθεια του Παναγιώτη, αφού Ας την πάρουμε, έχουμε. ας πάρουμε και τη βοήθεια, ναι. Παρακαλώ, ζητάμε και τη βοήθεια του τηλεφώνου. Παναγιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα Γρηγόρη. Να χαίρεστε τον φίλο σου τον Παναγιώτη και να σε χαίρετε και εκείνος. Σε ευχαριστώ πολύ. Έχετε 45 δευτερόλεπτα, είσαι η τελευταία βοήθεια του Παναγιώτη και παίζετε για 3.000 ευρώ. Και ο χρόνος σας ξεκινάει από τώρα. Πάμε, Παναγιώτη. Καλησπέρα. Λοιπόν, ποιος είναι ο πιο πυκνός πλανήτης στο ηλιακό μας σύστημα? Α, ουρανός, Β, Δίας, Γ, Γη, Δ, Κρόνος. Δύσκολη, Πιο πυκνός πλανήτης στο ηλιακό σύστημα, ναι. δύσκολη κατηγορία. Τώρα τυχαία θα πω ο Κρόνος, χωρίς να έχω κάποια βεβαιότητα. Θα πω τον Κρόνο. Από διαίσθηση, Μάλιστα. ξεκάθαρα. Δεν έχω κάτι άλλο να... Καθαρά από διαίσθηση στον Κρόνο. Μάλιστα. Ήμουν μεταξύ του Δία και του Κρόνου. Αλλά επειδή ο Δίας μπορεί να είναι μεγαλύτερος μεν, αλλά μπορεί να είναι όχι τόσο πυκνός από την άλλη μεριά. Μάλιστα. Ο Λοιπόν, ουρανός Παναγιώτη, πιστεύω θα πάμε στον Κρόνο. να πούμε πώς έχουν και τα πράγματα. Έχεις 2.000 ευρώ. Ναι. Αν απαντήσεις λάθος, θα χάσουμε 1.500 ευρώ και θα πάμε στα 500. Αν απαντήσεις σωστά, θα πάμε στις 3.000 ευρώ. Μπορείς και να σταματήσεις, αν δεν νιώθεις σίγουρος, και να πάρεις τις 2.000 που έχεις μαζέψει. Ναι. Ας πούμε Κρόνος, Δέλτα. Θα Το παίξεις. πληρώσουμε, ναι. Ο Παναγιώτης θέλει να παίξει, έχει ένα στόχο της 5.000 ευρώ, δεν θα σταματήσει και λέει Κρόνος. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ, Κρόνος, τελική απάντηση για τον Παναγιώτη. Και η σωστή απάντηση είναι... Ας πούμε Κρόνος, Δέλτα.
Θα παίξει. Το πληρώσουμε, ναι. Ο Παναγιώτης θέλει να παίξει, έχει ένα στόχο της 5.000 ευρώ, δεν θα σταματήσει και λέει Κρόνος. Τελική απάντηση. Τελική. Παρακαλώ, Κρόνος, τελική απάντηση για τον Παναγιώτη. Και η σωστή απάντηση είναι. Ήμασταν πολύ μακριά. Η Γη με μέση πυκνότητα 5,5 κατατάσσεται ως ο πυκνότερος πλανήτης του ηλιακού συστήματος, η Γη. Ο Ερμής 5,4, η Αφροδίτη 5,2, ο Άρης 3,9, ο Δίας 1,3, ο Ουρανός 1,3, ο Κρόνος 0,7, ο Ποσειδώνας 1,6 ήταν από τους τελευταίους. Ήθελες να παίξεις, Παναγιώτη, το ξέρω ότι το ρίσκαρες και καλά έκανες, αλλά ήσασταν πολύ μακριά. Πώς νιώθεις? Εντάξει. Εντάξει. Καλά, ναι. Ήθελες ή όλα ή τίποτα από ό,τι κατάλαβα, ή 5.000, γιατί και τα 2.000 καλά ήτανε. Ναι. Ήταν μια αρχή. Τώρα φεύγουμε 500 ευρώ. Θα σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα για τον Παναγιώτη. Να είσαι καλά. Γεια σου, Παναγιώτη. Χάρηκα πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Μάλιστα. Έφυγε ο κύριος Παναγιώτης. Έχει φύγει ο κύριος Παναγιώτης. Βιαστικός. Εντάξει. Τώρα το καταλαβαίνω, τώρα στεναχωρέθηκε λίγο. Η αλήθεια είναι ότι πίστευε ότι θα πάει τώρα το. Αλλά ήθελε να πάει ψηλά. Οκ, αυτό είναι. Όταν ρισκάρεις,